Κυρίες και κύριοι, υπάρχουν ομολογουμένως στιγμές κατά τις οποίες ο χρόνος σταματά για να εισέλθει μέσα σε αυτόν η αιωνιότητα. Υπάρχουν στιγμές που αναδεικνύονται σε μοναδικά και ανεπανάληπτα γεγονότα, στιγμές που μας αποκαλύπτεται η ίδια η παρουσία του Θεού, στιγμές που ζητούμε τη χάρη από την Παναγία και εκείνη απλόχερα μας δίνει το δώρημα, λειτουργούσα ως σκάλα ανάμεσα στη Θεία και στην ανθρώπινη φύση. Υπάρχουν στιγμές σημαντικών καταστάσεων και εξελίξεων της ζωής που είναι ολοφάνερο ότι η επέλευσή των δεν μπορεί να είναι καρπός αποκλειστικά ανθρώπινου αγώνα και προσπάθειας. Που είναι ολοφάνερο ότι η θεϊκή χάρη συνεργάστηκε με την ανθρώπινη προσπάθεια. Υπάρχουν στιγμές που χάρη της ακλόνητης και αδιαπραγμάτευτης πίστης που θερμαίνει τις ψυχές των μαχητών, αυτοί περιφρονούν τη λογική των αριθμών και αντιστέκονται σε πολυάριθμες στρατιές με ηρωισμό που κινεί τον παγκόσμιο θαυμασμό. Κυρίες και κύριοι, η ελληνική ιστορία είναι ένας αδιάκοπος αγώνας για την προάσπιση της ελευθερίας. Ο Έλλην είναι εκείνος που πρώτος από όλους τους λαούς της γης συνέλαβε την ιδέα της ελευθερίας σε εποχές που ο δεσποτισμός και η τυραννία κυριαρχούσαν. Όμως η ελευθερία, όπως όλα τα αγαθά, δεν προσφέρεται δωρεάν, αλλά χρειάζεται προσπάθεια και για την απόκτηση, αλλά και για τη διατήρηση αυτής. Είναι λοιπόν φυσικό και αναμενόμενο ένας λαός με αυτές τις αρχές και τις αξίες να χρειάστηκε να πολεμήσει σκληρά για αυτές επανειλημμένα, γράφοντας χρυσές σελίδες στην ιστορία της Ελλάδος, εξαιτίας της οποίας ο ελληνισμός έγινε ιδέα, έγινε σύμβολο. Υπάρχουν όμως και στιγμές, και μάλιστα επίκαιρες, που ενώ επιχειρείται εμφανώς και με δόλιο τρόπο η παραχάραξη, η απόκρυψη, η διαστρέβλωση και η ισοπεδωτική αποδόμηση της ιστορίας, εμείς όχι μόνο δεν πρέπει να ξεχνούμε, αλλά να προβάλλουμε με στεναρότητα και τεκμηρίωση τις ακατάλληλες ιστορικές μας αλήθειες και ηθικές αξίες της πανάρχιας πατρίδας μας, αντιδρώντας μαχητικά στον οποιονδήποτε δημαγωγικό και ανιστόρητο λόγο των τυχών σφετεριστών, των ιστορικών και εδαφικών κεκτημένων μας, χωρίς να παρασυρώμεθα από το εντέχνος καλλιεργούμενο ανθελληνικό σύνδρομο του αντιεθνικισμού. Υπάρχουν επίσης στιγμές στην εποχή της γενικότερης σύγχυσης που ζούμε, που η διδαχή της ιστορικής μας ταυτότητος και η καλλιέργεια της εθνικής συνείδησης στα παιδιά των σχολείων μας είναι περισσότερο από κάθε άλλη φορά στο παρελθόν επιβεβλημένη προτεραιότητα της πολιτείας, για να μην ζήσουν τα παιδιά μας χωρίς ιδανικά, χωρίς οράματα, χωρίς πίστη στα κλέη των προγόνων μας. Είναι προφανές ότι η δύναμη αυτή αποκτάται μόνο με τη γνώση της ιστορίας, με τη χρήση βεβαίως εκείνων των διδακτικών ιστορικών εγχειριδίων που αντιμετωπίζουν κατάματα και με τόλμη την ιστορική αλήθεια, χωρίς φοβικά ή διαπραγματεύσιμα σύνδρομα και χωρίς επιρροές από εξωτερικούς ή εσωτερικούς ενίοτε παράγοντες που στοχεύουν στη διαγραφή της εθνικής μας μνήμης, εξυπηρετώντας ένα γενικότερο σχεδιασμό. Φίλες και φίλοι, ήδη από τους αρχαίους χρόνους χρειάστηκε να βρουν οι πρόγονοί μας τρόπους να τιμήσουν τους ήρωες μεγάλων μαχών, αλλά και να διασώσουν τη μνήμη τους για τις επόμενες γενιές. Ένας από αυτούς τους τρόπους ήταν και οι αναπαραστάσεις μεγάλων μαχών και άλλων σημαντικών γεγονότων. Ίσως η αρχαιότερη και πιο γνωστή τελετή αναπαραστάσεως μιας μεγάλης μάχης
ήταν η ετήσια εορτή της Αθηναϊκής Πολιτείας για τη μεγάλη μάχη του Μαραθώνα, όταν δηλαδή ο στρατηγός Μιλτιάδης πριν από τη μάχη έκανε τάμα στη θεά Άρτεμη να θυσιάσει από μία αίγα για κάθε νεκρό Πέρση στρατιώτη. Δεν μπορούσε όμως να φανταστεί ότι οι Πέρσες νεκροί θα ήταν πάνω από 20.000. Μετά την νίκη λοιπόν οι Αθηναίοι, μια και δεν μπορούσαν να θυσιάσουν τόσες αίγες, αποφάσισαν κάθε χρόνο κατά την επέτειο της μάχης του Μαραθώνος να θυσιάζουν από 100 αίγες. Έτσι κάθε χρόνο από το 490 π.Χ. έως και το 5ο αιώνα μετά Χριστό, δηλαδή για περίπου 1000 χρόνια, μαζεύονταν αρχές Αυγούστου στο Μαραθώνα, προχωρούσαν σε αναπαράσταση της μάχης, μέσω της οποίας σώθηκε η Αθήνα από τους βαρβάρους και μετά θυσίαζαν τις αίγες στη θεά. Επίσης αξίζει να αναφερθεί η αναπαράσταση από την Αθηναϊκή Πολιτεία της καταστροφή της Μιλίτη. Όπως επίσης και οι Σιρακούσοι, όταν νίκησαν τους Αθηναίους κατά τη διάρκεια του Πελοποννησιακού πολέμου, σε μια τρομερή ναυμαχία μέσα στο μεγάλο λιμένα της πόλεως τους, εις ανάμνηση αυτού του γεγονότος, αποφάσισαν να προχωρήσουν την αναπαράσταση της ναυμαχίας μέσα στο γιγαντιαίο θέατρό τους. Μάλιστα, προχώρησαν στην κατασκευή ειδικών δεξαμενών μέσα και γύρω από την ορχήστρα του θεάτρου, όπου προχώρησαν επί σειρά ετών στην αναπαράσταση της ναυμαχίας των Σιρακουσών. Και οι Ρωμαίοι με το Κολοσιαίο δημιουργούσαν αναπαραστάσεις μεγάλων μαχών ή ναυμαχιών, όπως την ναυμαχία στο Άκτιο το 31 π.Χ., όταν δηλαδή ναυμάχησαν οι Ρωμαίοι με τον Οκταβιανό Αύγουστο κατά του Μάρκου Αντωνίου και της Κλεοπάτρας. Στον ίδιο χώρο έκαναν και αναπαραστάσεις μαχών. Σήμερα οι αναπαραστάσεις μεγάλων μαχών γίνονται σχεδόν σε όλη την Ευρώπη και μάλιστα αποτελούν και μέσω μεγάλης προβολής και διαφήμισης ολόκληρων πόλεων. Κάθε χρόνο στο Βατερλό γίνεται η αναπαράσταση της μάχης του Βατερλό, όπου όπως γνωρίζετε ο Μέγας Ναπολέων ιτήθηκε οριστικά. Κυρίες και κύριοι, απόψε όπως προείπαμε θα προσπαθήσουμε να αναπαραστήσουμε εμείς σήμερα την ναυμαχία των Σπετσών της 8ης Σεπτεμβρίου του 1822. Στην αναπαράσταση αυτή, όπως θα δείτε, δικαιωματικά οι προβολείς επικεντρώνονται στον κεντρικό ήρωα του ιστορικού δρομένου, στο σπετσιώτη πυρπολιτή Κοσμά Παρπάτσι, ο οποίος με αυταπάρνηση και αυτοθυσία ορμά με το δαυλό στο χέρι κατά της δικής ναυαρχίδος, την οποία πυρπολεί αψηφώντας το θάνατο. Από τη συμπεριφορά αυτή του Μπολοτιέρη, συμπατριώτη μας, αντλείται και απορρέει και το ηθικό δίδαγμα της σημερινής αναπαράστασης, η οποία προσφέρει λίαν υψηλό ψυχοφελές έργο. Σας καλούμε λοιπόν όλους σήμερα να ανάψουμε, έστω και για λίγο, ως Έλληνες, τη φλόγα του σπάνιου πατριωτισμού, της αγωνιστικότητος, της αυταπάρνησης, του πνεύματος θυσίας για την ελευθερία, σε ένα ονειρικό ταξίδι στο χωροχρόνο, καταδεικνύοντας την αμετακίνητη πεποίθησή μας ότι οι αναλύωτες και αιώνιες παραδόσεις της πίστεως προς τη θρησκεία και την πατρίδα μας παραμένουν για τους Έλληνες πάντα επίκαιρες ως προγονική κληρονομιά και ιερό χρέος. Όπως θα διαπιστώσετε κατά την αναπαράσταση, δημιουργείται στο θεατή μία αίσθηση ψυχικού μεγαλείου, μία αίσθηση ότι βρίσκεται μπροστά στην αληθινή και πλήρη καλλιτεχνική δημιουργία. Ο λόγος του αφηγητή μας, όπως θα ακούσετε, βγαίνει διαζώσεις από τα βάθη της καρδιάς του και περιέχει ό,τι πιο διαλεκτό σε ευαισθησία, συγκίνηση, χρώμα και ζωή. Κάτι τέτοιες στιγμές, όπως η σημερινή, μας επιτρέπεται ευγενώς να παραλλάξουμε τη φράση του μεγάλου τραγικού Ευρυπίδη που είπε «Όλβιος ώστης της ιστορίας έσχε μάθηση». Δηλαδή είναι ευτυχής εκείνος που γνωρίζει την ιστορία. Εμείς σήμερα μπορούμε να πούμε ότι όλβιστος ώστης
της ιστορίας έσχεν θέαση. Δηλαδή ότι είναι